Σε αφήσω να δεις τα παιδιά σου. Κανένας δεν το εξέτασε. Ναι, μιλούμε για το πλαίσιο του περιβίασης στην οικογένεια. Υπάρχουν οι πρόνοιες που αφορούν την ψυχική βία. Υπάρχουν και πρόνοιες για απομάκρυνση. Για απομάκρυνση. Βεβαίως υπάρχει η πρόνοια απομάκρυνση. Υπάρχουν οι πρόνοιες. Υπόψη σας, πρέπει να κάνουμε κάτι ξεκάθαρο. Είναι διαφορετικών κεφάλαιων η προσπάθεια που γίνεται στο οικογενειακό δικαστήριο ως ιδιωτική πρωτοβουλία. Ο κύριος Αγισιλάου, και είναι διαφορετικό, και οποιοσδήποτε εννοώ, και είναι διαφορετικών κεφάλαιων προώθηση ποινικών υποθέσεων από την πολιτεία. Ναι, αστυνομία. Ναι, μέσω της αστυνομίας και του Γενικού Εισαγγελέα, που είναι το κεφάλαιο περιβίασης στην οικογένεια κτλ. Είναι δύο ξεχωριστά πράγματα, τα οποία ενδεχομένως να έχουν πολύ διαφορετικές ταχύτητες και πολύ διαφορετικά αποτελέσματα. Στο δεύτερο κεφάλαιο που είπαμε, αστυνομία, Γενικός Εισαγγελέας, περιβίαση στην οικογένεια, αν με ρωτάτε εμένα, με σωστή καθοδήγηση και σωστές οδηγίες, ναι, συμφωνώ με συνάδελφο μου, μπορούν να πετύχουν θαύματα. Γιατί δεν γίνεται? Υπάρχει λαθασμένη ερμηνεία των υφιστάμενων προνοιών του νόμου. Υπάρχει απροθυμία από το Γραφείο Ευημερίας να συμφωνήσει με σχετικές γνωματεύσεις που υπάρχουν. Ξέρουμε ήδη. γιατί. Γιατί. Να σας πω, έρχομαι πίσω στην απροθυμία και στο γεγονός ότι ίσως να νιώθουν οι ίδιοι εκτεθειμένοι, η λειτουργία εννοώ, νιώθουν εκτεθειμένοι στις απειλές του αντίπαλου στρατοπέδου, ότι αν τολμήσεις, το άλλο εισαγωγικά, να ακουμπήσεις το παιδί θα σε καταγγείλω, αν τολμήσεις να τραβήξεις το παιδί θα σου κάνω υπόθεση κτλ. Ακριβώς έτσι. Το πράγμα όμως είναι πολύ εύκολο να διορθωθεί που ποια άποψη, με το να βγαίνουν ξεκάθαρες οδηγίες από τους υφιστάμενους, Γενικός Εισαγγελέας, Επίτροπος Παιδιού, Γενικός Εισαγγελέας, Επίτροπος του Παιδιού και Διευθυντές του Γραφείου Ευημερίας. Πλέον θεωρώ ότι με την απόφαση του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου έχουν το κάθε δικαίωμα να βγάζουν οδηγίες ξεκάθαρες. Έχουν τη δύναμη.